Άντε να το ξεκινήσουμε γιατί βλέπω ότι έχουμε μαζευτεί. Καλησπέρα σε όλους. Μετά από... Τώρα δεν θυμάμαι, είναι καιρός. Γεια σου Νίκο, γεια σου Χρήστο, Τάσο, Γιάννη, Ευθύμιε. Δεν θυμάμαι αν είναι πολύ καιρός που έχουμε να κάνουμε live. Θέλω να μου πείτε επίσης αν ενοχλεί και ο ανεμιστήρας στο μικρόφωνο, γιατί τον έχω δίπλα μου. Καλησπέρα Γιάννη. Και αν ακούγεται στο φύσιμα, ξέρω, στο μικρόφωνο. Οπότε να τον αλλάξω θέση. Έχουμε να κάνουμε αρκετό καιρό live, αλλά νομίζω ότι τώρα έπρεπε να γίνει ένα live, έτσι, για να πούμε 2-3 πράγματα για το τι έρχεται, γιατί έρχονται κάποια drones. Το ξέρετε, το έχετε δει από το κανάλι, έχετε πληροφορηθεί και από άλλα σημεία ίσως. Σε αυτά τα drones δεν είναι το Mini 5 Pro. Ευχαριστώ Τάσο, ευχαριστώ. Ευχαριστώ Χρήστο. Λοιπόν, σε αυτά τα... Ευχαριστώ Νίκο, ευχαριστώ παιδιά. Λοιπόν, οπότε σε αυτά τα drone που έρχονται το Mini 5 Pro δεν είναι ακόμα. Δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει καμία εγγραφή, δεν υπάρχει τίποτα. Περιμένουμε προφανώς το DJI Neo και το DJI Neo θα έρθει τις επόμενες μέρες. Λένε ότι θα βγει teaser μέχρι την Παρασκευή. Κάτι λέγανε για 29 αύριο, τώρα δεν ξέρω τι να σας πω, δεν είναι σίγουρο ακόμα. Η ημερομηνία που θα κυκλοφορήσει, εγώ μέχρι στιγμής έχω 5 Σεπτεμβρίου. Τώρα θα είναι 5, δεν θα είναι, μένει να το δούμε. Teaser πάντως λένε ότι θα γίνει από αύριο. Τώρα και αυτό θα το δούμε. Ένα αρκετά καλά υποσχόμενο drone θα έλεγα. Είδατε και το βίντεο έτσι που κάναμε ένα preview. Είναι ένα drone, πραγματικά ένα drone για τον αρχάριο και όχι γιατί το Mini ξεκίνησε να είναι για αρχάριους, αλλά προχώρησε αρκετά. Ειδικά με το Mini 4 Pro έχει προχωρήσει αρκετά. Μεγάλη βελτίωση στο φακό, στην κάμερα, στον τρόπο πτήσης, 360 αποφυγή εμποδίων κτλ. Έχει φύγει πλέον, και η τιμή του βέβαια, έχει φύγει πλέον από το drone του αρχάριου, έχει γίνει ένα mid-range θα έλεγα, low-mid θα έλεγα, γιατί high-mid είναι η σειρά Air, και βλέπουμε ότι η DJI θέλει να χτυπήσει τη Hover Air που έχει κυκλοφορήσει το Hover Air X1, το έχετε δει στο κανάλι, ένα selfie drone το οποίο κάνει αποκλειστικά και μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Έχετε δει και δοκιμές που έχω κάνει και τα λοιπά, με κάμερα ok, εντάξει, 2,4 είναι, δεν είναι 4K. Αυτοί τώρα ετοιμάζονται να βγάλουν καινούριο, το οποίο θα λέγεται Hover Air X1 Pro, κάπως έτσι, και θα έχει 4K. Αλλά μέχρι στιγμής είμαστε στα γραφικά σε αυτούς και έχει ξεκινήσει μια πώληση υποστήριξη early bird λέγεται, δηλαδή κάποιος που πληρώνει πολύ νωρίς με κάποια έκπτωση και λένε για κυκλοφορία τέλος Οκτωβρίου. Βέβαια με κάτι τιμές οι οποίες η Pro έκδοση θα είναι 700 ευρώ, κάτι τέτοιο. Μιλάμε για... δεν αξίζει δηλαδή εκ των πραγμάτων, αν όντως είναι αυτές τις τιμές, να πας σε κάτι τέτοιο, το οποίο είναι ένα selfie drone, ουσιαστικά με καλύτερη κάμερα. Δηλαδή, σαν το Hover Air X1 θα είναι απλά καλύτερο. Επόμενο μοντέλο, λογικό. Αλλά αν είναι η τιμή εκεί πέρα πάνω, πραγματικά δεν το βλέπω να αξίζει, γιατί κάποιος θα πάει σε ένα mini και τελειώνει η υπόθεση. Τώρα, να έρθουμε πίσω στο Neo. Το Neo φαίνεται να είναι ένα drone, καταρχάς είναι μικρούλι Avata 2, ξεκάθαρα, οπότε και για FPV θα κάνει Pro και Pro Max. Μπράβο ρε Νίκο, τρώω και εγώ κάτι κολλήματα. Hover Air X1 Pro και X1 Pro Max, ωραία, μπράβο. Για το Pro Max λένε ότι θα φτάνει στα 7 κατοστάρικα εντωμεταξύ. Λοιπόν, για το Neo τώρα, μικρογραφία του Avata 2, αποδεδειγμένο πλέον το σχήμα αυτό σαν Cinewoop ότι παίζει καλά από το Avata 2, και ως πιο μικρό το Neo, αν θέλουμε να το πετάξουμε FPV που θα γίνεται, θα μπορούμε να το πετάμε σε μικρότερους χώρους και τέτοια γενικώς. Και με τιμή πάρα πολύ προσιτή. 350 το κόμπο εγώ ξέρω. Τώρα κάτι είδα εχθές ότι πήγε 450, ένα χρηματιστήριο. Ένα χρηματιστήριο τέλος πάντων, αλλά κάτω από 400 ευρώ αν είναι πάρα πολύ καλή τιμή, γιατί δεν θα βρεις κάτι άλλο στην αγορά ποιότητα DJI κτλ.
Λοιπόν, δεν θυμάμαι τι αισθητήρα θα έχει όμως το 8K, γιατί 8K, άμα είναι σε αισθητήρα μισής ίντσας να το βράσω, έτσι. Καλύτερα να είναι 4K ή και 2,4K και να είναι μια ίντσα. Τέλος πάντων, εγώ νομίζω ότι, Νίκο, νομίζω ότι δεν θα τους πάει καλά. Αν και θυμάσαι και στο κανάλι ήμουνα υποστηρικτής αυτής της λύσης και είμαι ακόμα υποστηρικτής αυτής της λύσης. Αλλά νομίζω ότι δεν θα τους πάει καλά, γιατί και το Hover RX1 ήταν ακριβό για αυτά που έκανε. Θυμάσαι, ήταν ακριβό. Όπως και αυτά που θα βγάλουν τώρα, αυτές οι τιμές που ακούγονται είναι πολύ ψηλές για αυτό που είναι να κάνουν. Δηλαδή, όσο καιρό το έχω, το χρησιμοποιώ σαν δεύτερο drone. Έλα να βγάλω και μία με αυτό. Κάπως έτσι. Ποτέ δεν έχω χρησιμοποιήσει μόνο αυτό, γιατί δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μόνο αυτό. Δεν κάνει δηλαδή τα άλλα που κάνουν τα mini air κτλ. Λοιπόν, Neo έρχεται, έχω βάλει απάνω και μία ψηφοφορία. 88% δεν θα το αγοράσετε. Εντάξει, να δούμε τι έγινε. Για καλησπέρα, Άγγελε. Πάντως, το κανάλι θα το παρουσιάσει, το Neo, να δείτε πως είναι. Κλασικά θα κάνουμε όλες τις δοκιμές. Θα κάνουμε τις δοκιμές, γιατί θα έχει και αυτοματοποιημένες λειτουργίες, όπως έχει και το Hover Air, δηλαδή με το κουμπάκι από πάνω. Τα είπαμε και στο βίντεο χτες. Θα διαλέγουμε τη λειτουργία που θέλουμε και θα κάνει αυτοματοποιημένη λειτουργία και θα μπορούμε να το πετάμε με χειριστήριο και με 2/10 το απλό, ρε Σπύρο. Μακάρι, ρε φίλε, τι να σου πω. Δηλαδή το απλό είναι αυτό που δεν θα έχει χειριστήριο, θα είναι μόνο το drone, μία μπαταρία και 2 έλικες, αν θυμάμαι καλά. Απλό. 350 το κόμπο που θα έχει τις 3 μπαταρίες, την μπαταριοθήκη για φόρτιση και το χειριστήριο. Είναι 2, αν θυμάμαι καλά. Οπότε, αν είναι αυτές τις τιμές, που αυτές τις τιμές θα είναι, για να τις λέει εδώ πέρα ο Σπύρος, είναι απίστευτη τιμή. Δηλαδή θεωρώ ότι ακόμα και για κάποιους οι οποίοι είναι πιο προχωρημένοι κτλ, δεν νομίζω να τους χαλάει να έχουν και ένα μικρό drone τύπου Neo, το οποίο θα είναι και σαν κανονικό. Δεν ξέρω τίποτα. Εγώ μη μου γράφεις, λες να μην ξέρω και τέτοια, Σπύρο. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Είδα εκεί κάτι αριθμούς που έγραψες και είπα. Δεν ξέρω κάτι άλλο. Λοιπόν, οπότε και για τους πιο προχωρημένους, ας πούμε, δεν νομίζω να μας χαλάει να έχουμε και ένα δεύτερο στην καβάτζα για να κάνουμε, ξέρω εγώ, πλάνα, πώς το λένε, σαν σύνεγου που θα μπορεί να χρησιμοποιείται FPV και τέτοια, αλλά και κανονικά άμα θελήσουμε. Ναι. Λοιπόν, και όπως μας γράφει ο Σπύρος εδώ πέρα, να το πούμε και αυτό, θα είναι διαθέσιμο από την πρώτη μέρα στο Περιστέρι, Σπύρο, έτσι, διόρθωσέ με, στο Περιστέρι, στο Drone House. Η συνεργασία με το κανάλι και το Drone House είναι γνωστή και διαρκείας, οπότε και είναι κάτι παραπάνω από συνεργασία, δεν είναι απλά δηλαδή στα χαρτιά, οπότε όποιος θέλει από την πρώτη μέρα, αν ξέρεις να μας επιβεβαιώσει και η ημερομηνία, Σπύρο, θα ήταν τέλειο. Εγώ μέχρι στιγμής έχω για 5 Σεπτεμβρίου, κάτι τέτοιο. Αν ξέρεις να μας το επιβεβαιώσεις και αυτό, αν μπορείς. Αν δεν μπορείς, άστο, δεν πειράζει. Θα περιμένουμε, θα κάνουμε υπομονή. Τέλος πάντων, αυτά για τον Neo. Περιμένω να ακούσω τις απόψεις σας για τον Neo και μετά θα μιλήσουμε και για το Περιστέρι. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, Σπύρο. Στο Drone House, λοιπόν, από την πρώτη μέρα της κυκλοφορίας θα είναι διαθέσιμο και για να το δείτε στην πράξη, αλλά και για να το αγοράσετε στο Περιστέρι. Υπομονή. εντάξει, υπομονή. Θα κάνουμε υπομονή. Και να το δείτε και να το αγοράσετε εκεί, θα σας τα δείξει όλα ο Σπύρος. Και συνεχεία θα δείτε αναλυτικές παρουσιάσεις στο κανάλι για το drone αυτό και όλα τα σχετικά που κάνουμε εμείς εδώ πέρα. Λοιπόν, περιμένω να ακούσω ερωτήσεις που ίσως έχετε για το Neo και τι άλλο μπορεί να σας απασχολεί ή τις σκέψεις σας γενικότερα εδώ πέρα, και μετά να περάσουμε να πούμε και για το dongle Cellular Dongle 2, όπου εκεί πέρα διήστανται οι απόψεις. Ήδη ένα βίντεο έχει μπει στο κανάλι με μια δοκιμή που έκανα στην Ύδρα. Το δίκτυο, βέβαια, θέλω να σας πω σε αυτό το σημείο στην Ύδρα ότι, νομίζω το λέω και στο βίντεο, ήταν ψιλοάθλιο λόγω φόρτου. Γι' αυτό και θα κάνω και άλλη δοκιμή, αλλά
να μην ξεχνάμε ότι οι δοκιμές γίνονται για να δούμε, καλησπέρα Νίκ, για να δούμε σε δύσκολες συνθήκες τις αντιδράσεις και το πώς δουλεύουν τα διάφορα συστήματα, τα διάφορα νέα πραγματάκια που μας στέλνει η DJI. Mini 5 βαθύ 25. Ναι, το είπα αυτό στην αρχή, δεν είναι προς το παρόν στα σκαριά. Αλλά έρχεται 3S και Mavic 4, δεν λέω πολλά ακόμα, 3S και Mavic 4. Λοιπόν, περιμένω ερωτήσεις. Ό,τι θέλετε να πείτε, τα σχόλιά σας από κάτω για τον Neo. Δεν είχε καθόλου γενικά. Ναι, ήταν χάλια, παιδιά, ήταν χάλια. Μέχρι και το κινητό. Εκεί στο σημείο που ήμουνα, είχα τις κεραίες ακριβώς στον απέναντι λόφο. Είχα δηλαδή εντελώς οπτική επαφή, που δεν χρειάζεται οπτική επαφή στα κινητά, το ξέρετε, ας πούμε. Ιδιαίτερη, δουλεύουν και μέσα στα σπίτια μας. Παρ' όλα αυτά, εγώ είχα οπτική επαφή. Το κινητό μου έπιανε 5G, είχε πολύ καλό σήμα, ήταν σταθερό το σήμα κτλ. Το 4G όμως ήταν εντελώς χάλια το σήμα, γιατί σε κάποια στιγμή πριν το βίντεο γύρισα μόνο σε 4G το τηλέφωνο για να δω τι γίνεται και έπεσε το σήμα σε 4G. Η πλευρά του χειριστηρίου και του Internet Access από την πλευρά του χειριστηρίου που ήταν δηλαδή, χρησιμοποιούσε δηλαδή σαν access point το κινητό που είχε 5G το κινητό κτλ. Ήτανε και φαινόταν μια χαρά. Η πλευρά του drone ήταν αυτή που ήταν προβληματική και μας δημιούργησε τα προβλήματα που... Ναι, Νίκο, οπωσδήποτε θα γίνει και δεύτερη δοκιμή. Έχω βρει ήδη το σημείο που θα κάνω δεύτερη δοκιμή, γιατί όπως θα είδες και στο βίντεο ήταν εντελώς απογοητευτική η κατάσταση, έτσι δεν ήταν, ήταν άθλιο αυτό το πράγμα, δεν... πώς το λένε, δεν ήταν stream αυτό, ήταν χάλια, δεν έκανες τίποτα, δηλαδή μόνο και μόνο για να δεις ότι υπάρχει στον ουρανό ήταν. Λοιπόν, αλλά ναι, έχω βρει, τώρα περιμένω λίγο να βρω το χρόνο για να κάνω τη δοκιμή σε καλύτερο σημείο, με καλύτερα σήματα και λιγότερο busy δίκτυο, για να δούμε πώς θα παίξει εκεί. Και βλέπουμε. Πάντως η αλήθεια είναι, ρε Νίκο, και εσύ θα έχεις δει ότι με το OcuSync 4 προβλήματα ιδιαίτερα δεν υπάρχουν. Οπότε δεν έχω δει, ας πούμε, το use case αυτής της συσκευής ακριβώς. Αλλά τέλος πάντων το δοκιμάζουμε να δούμε ότι δουλεύει, δεν δουλεύει, ξέρω εγώ τι κάνει και βλέπουμε. Σπύρος από κάτω, Mavic 4 το βαθύ 25. Κάτι άκουσα σήμερα, ρε, εσύ. Κάτι άκουσα για Mavic 4. Δεν ξέρω, μπορείτε να ήταν ράδιο αρβίλα. 3S κάτι γίνεται, ναι. Εντάξει, αυτό το... Και εγώ θεωρώ ότι κάτι παίζει. Εκεί έχουν βγει και κάτι leaks. Λοιπόν, ό,τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε και για Neo. Χρόνος πτήσης περίπου στα λέει 17 με 18 λεπτά, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 4ο με 16 λεπτά πιστεύω, πραγματικός χρόνος πτήσης. Μπαταρίες δεν είναι συμβατές με κάποιο άλλο drone, που σε αυτό το σημείο θα έρθω και θα πω ότι είναι ένα καλό deal να πάρεις το combo, αν θέλεις να το πάρεις, για να έχεις μαζί και τις 3 μπαταρίες και να μην τρέχεις μετά να παίρνεις μπαταρίες, γιατί είδαμε τι έγινε με το Avata 2, όπου τώρα δεν ξέρω αν έχει λυθεί το πρόβλημα, αλλά στην αρχή με το Avata 2 όσοι σπεύσαμε, όπως και εγώ, να πάρουμε το Avata 2 χωρίς να είναι το combo, και κάποιοι εδώ πέρα μου λέγανε, που γράφουν και σχόλια, να πάρω το combo. Τέλος πάντων, πήρα την απλή έκδοση και μετά έψαχνα μπαταρία και δεν έβρισκα με τίποτα. Οπότε θεωρώ ότι από εδώ και πέρα δεν νομίζω να ξανακάνω λάθος να μην πάρω combo, ειδικά αν είναι για ένα drone που θέλω να το χρησιμοποιώ. Έτσι, αν είναι για ένα drone παρουσίασης, τότε εντάξει, ok. Αλλά για ένα drone που θέλω να το χρησιμοποιώ, θα παίρνω την combo έκδοση. Και ειδικά για τον Neo, με αυτή την τιμή, νομίζω ότι δεν σε βλέπω, Σπύρο, πολύ να τα κρατάς και να τα έχεις και στο μαγαζί εκεί πέρα. Θεωρώ ότι το πολύ σε 2 μέρες θα έχουν φύγει όλα. Μάλιστα.
Άλλα παιδιά, ερωτήσεις, περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω και ό,τι άλλες παρατηρήσεις έχετε να κάνετε. Μιλάμε για Neo σήμερα, μιλάμε για Cellular Dongle 2 και για νέες κυκλοφορίες drones. Πατήστε και κανένα like στο live, μπας και ανέβει λίγο παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ τον Electronics Nerd. Και για να δούμε τι γίνεται εδώ με το... Τι λέει... στη δημοσκόπηση ένα 17% λέει ότι θα πάρει το Neo και όχι 83%. Δηλαδή οι περισσότεροι λένε ότι δεν θα το πάρουν. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα αλλάξετε το σκεπτικό σας αφού δείτε τις παρουσιάσεις στο κανάλι. Αφού βγαίνει το Neo τώρα, το R3S πιστεύω θα πάει τέλος. Όχι Νίκο, έρχεται πιο νωρίς το 3S. Θα έρθει πιο νωρίς το 3S. Πιο νωρίς από το τέλος του χρόνου. Να το πω έτσι, πιο νωρίς από το τέλος του χρόνου. Τώρα το πόσο πιο νωρίς και αυτό δεν ξέρω. Και χαρακτηριστικά δεν έχω βρει ακόμα γι' αυτό. Έχουν πέσει όλοι τώρα με τα μούτρα στο Neo, κατάλαβες, γιατί είναι κάτι που θα βγει τώρα σε λίγες μέρες. Οπότε έχουν πέσει όλοι με τα μούτρα εκεί. Έρχεται και η καινούργια κάμερα, η 4. Και εκεί θα έχουμε ωραία αναβάθμιση. Γιάννης, σε ποιες μεριές το Neo θα έχει? Σε καμία μεριά δεν θα έχει αισθητήρες, Γιάννη. Πολύ καλή ερώτηση. Δεν θα έχει καθόλου αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Και γι' αυτό έχει και αυτό το προστατευτικό γύρω-γύρω. Οπότε θα πρέπει να είναι κάποιος πολύ προσεκτικός να μην το χτυπήσει κάπου. Αλλά όπως βλέπεις και από τα προστατευτικά νομίζω ότι δεν θα έχει πρόβλημα, όπως δεν έχει και το Avata το πρώτο και το Avata το δεύτερο λίγο περισσότερο πρόβλημα, γιατί κάτι κάνανε εκεί πέρα πιο μαλακά τα πλαστικά, ξέρω εγώ, από το πρώτο. Αλλά τέλος πάντων, ναι, υπάρχει προστασία. 5 είπαμε, εντάξει, οκ. Εσύ λες για το 5... Σταμάτα ρε άνθρωπε να γράφεις με γρίφους εδώ πέρα. Γράψεις αυτό που είναι να γράψεις. Λοιπόν, αυτά. Μάλιστα. Περιμένω τις ερωτήσεις σας, παρατηρήσεις, ό,τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε για Neo, για Cellular Dongle. Είδατε το βίντεο, φαντάζομαι, και για την πρώτη δοκιμή με το Dongle 2, με Mini 4. Η αλήθεια είναι, συγγνώμη, η αλήθεια είναι ότι κουμπώνει ωραία το Dongle, δεν ξέρω. Το Dongle 2 κουμπώνει ωραία στο Mini 4. Στο R3 είναι ακόμα καλύτερο. Είναι ακόμα καλύτερο γιατί μπαίνει εσωτερικά, δεν φαίνεται τίποτα. Το καλησπέρα στον Neck Lamp. Στο R3 λοιπόν είναι ακόμα καλύτερο η εγκατάσταση του dongle, γιατί μπαίνει μέσα στον drone και δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Στο Mini 4 Pro πρέπει να το βάλουμε από κάτω και έχει και ένα καλωδιάκι που συνδέεται από πίσω. Γενικώς η εγκατάσταση πάντως και στα δύο είναι πάρα πολύ εύκολη. Χρειαζόμαστε SIM κάρτα με δεδομένα, έτσι, όχι μια απλή, πρέπει να έχει δεδομένα η κάρτα, και εν συνεχεία θέλουμε και δεδομένα στο χειριστήριο, είτε μέσω Wi-Fi κάνοντας access point το κινητό μας, είτε αν είμαστε κοντά στο σπίτι μας ή από τον μπαλκόνι μας ή από την ταράτσα μας, ξέρω εγώ, και πιάνει το access point του σπιτιού, τότε το συνδέουμε πάνω εκεί το χειριστήριο και πετάμε. Εκτός και αν έχουμε Ni 2 που μπαίνει το κινητό από πάνω και απλά ανοίγουμε τα δεδομένα στο κινητό για να παίξει το Cellular Dongle 2. Υπάρχει βίντεο μέσα στο κανάλι, όποιος δεν έχει δει με την πρώτη δοκιμή μπορεί να το δει, και υπάρχει και ένα βίντεο με ένα preview
για το DJI Neo, το οποίο κυκλοφορεί σε λίγες μέρες. Περιμένω λοιπόν τις ερωτήσεις σας. Μόλις τώρα παρατήρησα ότι μιλάω 17 λεπτά ακατάπαυστα. Έχω βάλει μια ψηφοφορία πάνω, όποιος θέλει μπορεί να ψηφίσει. Κάντε like στο live να ανέβει και περιμένω τις ερωτήσεις σας. Τώρα που το θυμήθηκα να πω και κάτι άλλο, επειδή έχει περάσει το καλοκαίρι, δεν θέλω να απογοητεύσω κόσμο, τέλος πάντων, εμένα τελείωσε η άδειά μου, αλλά και σε κάποιους και σε αρκετούς έχει τελειώσει η άδεια, έχουν μπει πίσω στη ρουτίνα, αλλά τέλος πάντων τελειώνει το καλοκαίρι, να μην πω τελείωσε το καλοκαίρι. Σίγουρα έχετε κάνει πτήσεις, περιμένω φωτογραφίες σας για να ανέβουν στο σημείο κοινότητα, να τις δούμε όλοι. Καλησπέρα Χρήστο. Καλησπέρα Χρήστο. Όποιος θέλει λοιπόν να στείλει φωτογραφίες ή φωτογραφία, ανεβάζω κάθε τόσο και λιγάκι οδηγίες για το πώς να το κάνει, το στέλνει στο email, τη στέλνει στο email του καναλιού, βάζει τον τίτλο του τι δείχνει η φωτογραφία και το όνομα, όπως τα έχετε δει, συνήθως βάζω το μικρό με το πρώτο γράμμα του επώνυμου, εκτός και αν μου πει ο άνθρωπος που στέλνει τις φωτογραφίες ότι θέλει να εμφανιστεί όλο το όνομα. Αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο, απλά τις στέλνετε στο email και εν συνεχεία εγώ τις ανεβάζω στο σημείο κοινότητα. Και... κρίμα να μην είμαι εκεί να φάμε τίποτα. Να ξαναπώ σε αυτό το σημείο ότι από την πρώτη μέρα κυκλοφορίας στο Drone House που έχει συνεργαστεί και συνεργάζεται το κανάλι, θα το βρείτε το DJI Neo διαθέσιμο για αγορά, αλλά και σε demo, να το δείτε εκεί πως είναι. Είναι μικρό, σας το λέω από τώρα, είναι μικρότερο από mini, αλλά θα μπορείτε να το δείτε, φαντάζομαι θα κάνεις και κάνα demo εκεί πέρα, έτσι, κάμια πτήση εσωτερικά ή εξωτερικά, Σπύρο, οπότε να το δει ο κόσμος και όποιος θέλει αγοράζει και δεν νομίζω να κρατήσει και πολύ το στόκ με τις τιμές που θα έχει. Στις 5, Σπύρο, επιβεβαίωσέ μας λίγο για το πότε θα είναι στο μαγαζί. 5 του μήνα είναι η κυκλοφορία. Για να δούμε, να μας επιβεβαιώσει λίγο. Εγώ για 5 ξέρω τώρα. Να μας πει την ακριβή ημερομηνία. Ευχαριστούμε πολύ Σπύρο. Να μας πεις την ημερομηνία που θα είναι διαθέσιμο. Εγώ γνωρίζω ότι θα είναι στις 5. Δεν το ξέρεις ακόμα, Κάτι θα έχει παίξει εκεί. Εγώ ήξερα για 5, οπότε θα περιμένουμε να δούμε τότε. Θα περιμένουμε. Άρα την ημερομηνία της κυκλοφορίας θα το πω λιγάκι πιο open. Την ημερομηνία της κυκλοφορίας και χωρίς επίσημη ακόμα ημερομηνία. Όταν θα βγει το teaser και τα λοιπά, θα ξέρουμε ακριβώς πότε θα βγει. Εκείνη την ημερομηνία που θα μας πει η DJI, γελάω, κλαίω, έτσι, που θα μας πει η DJI, εκείνη την ημέρα θα είναι διαθέσιμο το Neo στο Drone House και για demo και για αγορά, οπότε όποιος θέλει πάει παίρνει, γιατί έχασα κάτι καλό, έλειπα σχεδόν από την αρχή, το βίντεο θα μείνει πάνω. Ναι Τάσο, θα έχουμε πει διάφορες πληροφορίες εδώ πέρα, το βίντεο ανεβαίνει μετά και είναι στο playlist του καναλιού με τα live, έτσι, οπότε μπορείς να το δεις όποτε θέλεις. Δεν υπάρχει θέμα. Εδώ συζητάμε για το Neo. Άλλες ερωτήσεις, παιδιά, που μπορεί να έχετε. Όπα, πέφτει το ποσοστό του όχι και ανεβαίνει το ναι, 25% ναι. Ψηφίστε στην ψηφοφορία που έχει μόλις μπαίνετε μέσα στο live για να έχουμε μία εικόνα. Το καθυστέρησε στη DJI και βγήκε ήδη το hover. Δεν έχει βγει το hover ακόμα. Το έχουν στείλει μόνο δυστυχώς
τέλος πάντων, δεν θέλω να μπω στη διαδικασία γιατί είχα επικοινωνία και τέλος πάντων στον κόσμο θα αρχίσει να φεύγει, εγώ από ό,τι ξέρω, τέλος Οκτωβρίου. Και φυσικά η τιμή, θα έχεις δει ότι η τιμή που έχει το hover δεν έχει καμία σχέση με την τιμή που έχει το Neo, έτσι, οπότε εκεί θα υπάρχει θεματάκι. Το ίδιο πράγμα συνέβη και με το Hover Air X1 και ήταν και το input, γιατί μου ζητήσαν να τους δώσω input, ήταν και το input που είχα και ήλπιζα ότι το δεύτερο μοντέλο θα το έβγαζαν με μια πιο, δεν θα πω λογική τιμή, ούτε προσιτή, με μια πιο normal τιμή, ξέρω τι να πω. Αλλά όπως φαίνεται, ειδικά η έκδοση Pro θα εκτοξεύεται και αν θέλεις να πάρεις και ένα, θα έχει και ένα σαν beacon, το οποίο θα το κρατάς απάνω σου για να σε ακολουθεί. Το κρατάς απάνω σου, εγώ ξέρω να σου πω και τιμές για το Pro, θα είναι 700 και ευρώ το Pro. Και θα έχει μαζί και ένα πραγματάκι, το οποίο γιατί δεν θα έχει GPS, θα έχει μαζί ένα πραγματάκι το οποίο θα είναι σαν beacon και θα ακολουθάει αυτό το drone. Αυτό θα πωλείται ξεχωριστά. Κάπως το λέει, δεν θυμάμαι πώς το λέει τώρα. Τέλος πάντων, ελπίζω να παρουσιαστεί και αυτό στο κανάλι, παιδιά, δεν ξέρω. Δυστυχώς δεν είναι στα χέρια μου. Το Neo θα παρουσιαστεί στο κανάλι κανονικά. Αυτό δεν είναι στα χέρια μου. Επικοινωνήσανε μαζί μου και περιμένω. Θα δούμε. Λοιπόν, αυτά. Άλλη ερώτηση, άλλο σχόλιο, άλλη παρατήρηση που μπορεί να έχετε για DJI Neo ή Cellular Dongle 2 ή για οποιαδήποτε ερώτηση για πιθανή νέα κυκλοφορία drone της DJI, μπορείτε να γράψετε στα σχόλια, κάντε like και μην ξεχάσετε όσοι μπαίνετε τώρα στο live να ψηφίσετε και στην ψηφοφορία που εμφανίζεται πάνω. Θα είσαι εκεί την ημέρα κυκλοφορίας, μακάρι να ήμουνα. Δυστυχώς δεν θα είμαι. Η τιμή του καινούριου hover είναι απαράδεκτη. Πραγματικά, Γιάννη, είναι απαράδεκτη. Πραγματικά. Το Drone House είναι το επίσημο DJI Service. Πολύ ωραίο αυτό. Άλλη μια ωραία πληροφορία μας δίνει ο Σπύρος εδώ. Από 27 Αυγούστου του 2024 το Drone House είναι το επίσημο DJI Service Point στην Ελλάδα. Οπότε όποιος θέλει να εξυπηρετηθεί άμεσα και χωρίς να παιδεύεται ο ίδιος, μπορεί να πάει και τώρα θα δεις τι θα σου κάνω. Μπορεί να πάει εκεί πέρα και θα τον εξυπηρετήσει το Drone House. Δεν θα προλαβαίνεις. Αστιεύομαι φυσικά. Θα πάτε, θα σας εξυπηρετήσει το Drone House για service, για οποιασδήποτε ανάγκες έχετε επισκευής ή προβλήματα του drone θα σας εξυπηρετήσουν εκεί. Τα παιδιά είναι πολύ καλά και εξυπηρετικά. Λοιπόν, αυτά, τι άλλο. Δεν βλέπω να υπάρχει άλλη ιδιαίτερη κινητικότητα, οπότε σε αυτό το σημείο σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν στο live. Το live θα παραμείνει ανεβασμένο στο κανάλι, για όποιον δεν το πρόλαβε μπορεί να το δει μετά. Οπότε, καλό απόγευμα, τα λέμε και το επόμενο βίντεο θα είναι σύντομα με δοκιμή για το Cellular Dongle σε άλλο περιβάλλον και ελπίζουμε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Φυσικά τα βίντεο θα συνεχίσουν να έρχονται στο κανάλι, μείνετε συντονισμένοι, κάνετε εγγραφή, τα σχόλιά σας από κάτω, τα στάνταρ, τα κλασικά και προχωράμε. Ευχαριστώ πολύ, καλό απόγευμα και τα λέμε σύντομα. Γεια χαρά!